Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Συνεχίζουμε τα unboxing από τα κομμάτια που θα βάλουμε στο PC Build που ετοιμάζουμε για το κανάλι. Είδαμε στο προηγούμενο βίντεο τη μητρική, την ASRock, την Daichi, και τώρα πάμε να δούμε όλα τα υπόλοιπα κομμάτια που θα έρθουν να κουμπώσουν πάνω στη μητρική. Έχουμε τον επεξεργαστή, όπως είχαμε πει, AMD Ryzen 7 3700X. Έχουμε τον δίσκο, το κεντρικό, που θα μπει έναν Samsung 970 Evo Plus, και τις μνήμες 2 set των 16, δηλαδή 32 GB από τη G-Skill. Λοιπόν, επειδή έχουμε αρκετά πραγματάκια να πούμε και κυρίως δεν έχουμε κάποιο θέμα να παρουσιάσουμε, να πούμε ιδιαίτερα πράγματα, κυρίως θα συζητήσουμε γιατί επελέχθηκε το καθένα και που υπερτερεί ή ίσως που υστερεί βάσει σε σύγκριση με άμεσους ανταγωνιστές. Οπότε πάμε πρώτα από το πιο ογκώδες, που είναι επεξεργαστής. Βάζουμε αυτά στην άκρη και ερχόμαστε στον Ryzen. Βλέπουμε από την μπροστινή πλευρά Third Generation PCI Express 4 Ready, όπως ήταν και η μητρική που είπαμε. Από το πάνω μέρος βλέπετε AMD Ryzen 7 3700X 8 core 16 threads. Το 8 core σημειώστε το, γιατί ήταν ένα από τα βασικά κριτήρια που πήγαμε σε αυτόν τον επεξεργαστή και όχι σε χαμηλότερης ταχύτητας, αλλά κυρίως τιμής, γιατί το PC, εκτός από τις κλασικές δουλειές, δηλαδή παιχνίδι ή οτιδήποτε άλλο, απλές δουλειές γραφείου, κυρίως θα χρησιμοποιηθεί για το μοντάζ των βίντεο και ίσως και για rendering, και ίσως και για rendering, σαρδάμ κάναμε, δεν πειράζει. Λοιπόν, κυρίως λοιπόν θα χρησιμοποιηθεί για rendering, βίντεο μοντάζ, και ίσως στο μέλλον να το χρησιμοποιήσω και για live streaming, ίσως κάποιων παιχνιδιών, ίσως κάποιον unboxing, θα δούμε συνέχεια. Οπότε το θέμα πολλοί πυρήνες και πολλή επεξεργασία είναι κάτι που με ένοιαζε. Λοιπόν, έχουμε το base clock είναι στα 3,6 και το max boost είναι στα 4,4. Γύρω δεν... έχουμε εδώ φυσικά τον ίδιο τον επεξεργαστή, τον οποίο δεν χρειάζεται καν προφανώς να το ανοίξουμε, ήδη το βλέπουμε από το πλαϊνό μέρος. Και από το πίσω, όλο μας φεύγει το κουτί, δεν πειράζει. Λοιπόν, και από το πίσω δεν έχουμε κάτι άλλο. Μας λέει ότι υποστηρίζει NVMe M2 δίσκους, σαν και αυτόν που έχουμε πάρει, τις γρήγορες USB 3.1, 3.2, και είναι και VR ready για τυχόν παιχνίδια. Και εδώ από τη δεξιά πλευρά μας λέει ότι εκτός από τον επεξεργαστή, η συγκεκριμένη συσκευασία, η box, όπως θα τη δείτε στο ίντερνετ, γιατί υπάρχει και η σκέτη, η συγκεκριμένη λοιπόν η box έρχεται πακέτο με την ψύκτρα και τον ανεμιστήρα από την AMD, αν τυχόν δεν έχετε εσείς κάποια λύση έτοιμης, ας πούμε, ψήξης ή υδρόψυξης. Το συγκεκριμένο δεν θα το χρησιμοποιήσω, γιατί ήδη έχω μία υδρόψυξη που θα μπει, και θα πούμε και στην πορεία ότι είναι μία λύση που θα σας δώσει λίγο καλύτερα αποτελέσματα. Οπότε πάμε να κάνουμε το light, το σφάξιμο, να το ανοίξουμε στα γρήγορα, να το δούμε πριν περάσουμε να πούμε γιατί πήγαμε σε αυτή τη λύση. Λοιπόν, μέσα έχουμε, λοιπόν, όπως είπαμε, τον επεξεργαστή και ένα ωραίο αυτοκολλητάκι για να το βάλουμε στο κουτί μας με τον Ryzen. Βλέπετε, αυτό είναι όλο και όλο. Αυτό που είναι το κουτί είναι η ψύκτρα, η οποία είναι αυτή εδώ. Να τη βγάλουμε, να τη δούμε και από κοντά, η οποία είναι, θα έλεγα, αρκετά ογκώδης. Τις βλέπετε εδώ, δεν είναι μία απλή, και σίγουρα εάν κάποιος δεν έχει μία έτοιμη λύση για ψήξη, είναι μία πάρα πολύ καλή περίπτωση, και θυμίζει υλοποιήσεις αρκετά ακριβών συστημάτων, αυτό που λέμε παθητικής ψήξης και κυρίως αυτό που λέμε aerocooling ψήξη. Κάτσε να βάλουμε και την κάμερα λίγο σωστά, γιατί τα έχουμε κάνει λίγο μαντάρα. Λοιπόν, αυτή είναι λοιπόν η ψύκτρα, την αφήνουμε εδώ στην άκρη, εδώ και επεξεργαστής.
Και αυτά τώρα που μας νοιάζει είναι να πούμε γιατί καταλήξαμε στη λύση του 3700 και κυρίως γιατί δεν πήγαμε στις μεγαλύτερες υλοποιήσεις του ίδιου επεξεργαστή, τον 3800 ή τον 3900 ή στις μικρότερες τον 3600. Καταρχάς 3600 σημαίνει 6 πυρήνες, αρκετά, όχι πάρα πολύ, αρκετά χαμηλότερες επιδόσεις και προφανώς σχετικά και αρκετά μικρότερες όταν θα έχουμε να κάνουμε με την πολυεπεξεργασία όπως λέμε. Για τον 3900 δεν νομίζω ότι υπάρχει θέμα να το συζητήσουμε. Η τιμή μέχρι και τώρα που συζητάμε ήταν απαγορευτική. Μάλιστα πρόσφατα έχει βγει και ο 3950, είναι μια άλλη περίπτωση. Ο 3900 λοιπόν που ήταν μέσα στην πρώτη γκάμα όλων της σειράς 3 που κυκλοφόρησε, ήταν το top of the line όπως τα λέμε και ερχόταν γύρω στα 600 ευρώ, το οποίο πιστεύω είναι όχι απλά υπερβολικό, τουλάχιστον ήταν, από το δικό μου το budget ήταν πολύ παραπάνω. Έπρεπε να βγει μια σύνθεση που να είναι εντός πλαισίου, σας το λέω τώρα χοντρικά, στα 1300-1500 ευρώ. Οπότε αυτό δεν μπορεί να γίνει όταν μόνο ο επεξεργαστής θα έκανε 600 ευρώ. Λοιπόν, οπότε το ουσιαστικό το δίλημμα ήταν μεταξύ 3700 και 3800. Όταν τους δεις λοιπόν στα χαρτιά, λες μα δεν έχουν διαφορά, η διαφορά είναι ελάχιστη και όντως. Είναι και οι δύο 8 πύρινοι, είναι και οι δύο με 16 threads, έχουν L2 και L3 κασέ ακριβώς την ίδια 4 και 32 MB, είναι στα 7 νιουμόμετρα και στα 12 νιουμόμετρα τα processes, το CCD και το IOD. Η μόνη διαφορά τους είναι λίγο στο χρονισμό. Αυτός είπαμε είναι base clock στο 3,6, ο 3800 στο 3,9 και αυτό στο overclock του μπορεί να φτάσει στα 4,4 και ο άλλος στα 4,5. Όχι μεγάλη διαφορά, σχεδόν ελάχιστη και θα το δούμε στην πορεία. Αυτό όμως που είχε αρκετή διαφορά ήταν η κατανάλωση. Αυτός εδώ λοιπόν ήταν στα 65W και ο 3800 είναι στα 105. Προφανώς λόγω καλύτερων επιδόσεων χρειάζεται αντίστοιχο και το πολύ ρεύμα. Στην πράξη όμως, και όπως θα δείξω τώρα σε κάποια benchmark που τα δανείζομαι για να λέμε και όποιος κάνει σωστή δουλειά, από το TechSpot, ένα ξένο site που έχει ένα δικό άρθρο ειδικά για τους δύο επεξεργαστές, πάμε λίγο να δούμε τις επιδόσεις και των υπολείπων αλλά κυρίως αυτών των δύο όσον αφορά 3700-3800. Πρώτο λοιπόν slide θα έλεγα είναι Benchmark 20. Ό,τι πιο βαρύ έχουμε να κάνουμε σε benchmark. Βλέπουμε λοιπόν Ryzen 9 3900 μακράν ό,τι γρηγορότερο υπάρχει. Ούτε καν υπάρχει Intel στο προσκήνιο. Δεύτερος ο 3800 με επίδοση 4974. Και τέταρτος ο Ryzen 7 με 4824. Βλέπετε πόσο χαμηλή είναι η διαφορά. Πάμε τώρα Cinebench R20 στο single core. Εδώ που είναι το μόνο πεδίο που η Intel, αυτό που λέμε, μπορεί να δείξει τα δόντια της. Πρώτος λοιπόν i9 9900. Να θυμίσω εδώ μιλάμε για ένα επεξεργαστή που μέχρι πριν από λίγο καιρό ήταν λίγο κάτω από το χιλιάρικο. 509 λοιπόν επίδοση, 509 ο 3900, 509 ο 3800, 500 ο 3700. Δηλαδή μιλάμε για 9 μονάδες στο εύρος των 500, δηλαδή τίποτα, όπως βλέπετε και από το γράφημα. Προχωράω γρήγορα. Adobe Premiere Pro Rendering Video 4K στα 60 fps με ητα 264. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ό,τι πιο βαρύ μπορεί να βάλει κανείς. Εδώ βλέπετε και τη δύναμη της πολυεπεξεργασίας. Τρεις πρώτες θέσεις οι τρεις Ryzen 3900, 3800, 3700 με διαφορές ελάχιστες μεταξύ τους. Βλέπετε 400 με 412, αυτό είναι δευτερόλεπτα. Ο 3800 με 3700 και μετά όλοι οι υπόλοιποι Intel υπολείπονται. Πάμε τώρα και σε κάποια παιχνίδια που εδώ είμαστε προδιαθετημένοι ότι η Intel θα είναι καλύτερος, διότι τα περισσότερα δεν χρησιμοποιούν τους πολλούς πυρήνες. Πρώτο παράδειγμα Assassin's Creed Odyssey σε DX11 1080 με όλα τα υπόλοιπα στο full. Frames per second μετράμε εδώ πέρα. Και έχουμε πρώτον τον i9 9900 στα 107. Μετά τον i7
στα 105 και αμέσως από κάτω με 103, 103 και 102 τους 3 Ryzen. Βλέπετε λοιπόν ότι και μεταξύ τους, ακόμα και στο παιχνίδι, υπολείπονται λίγο ελάχιστα από τους top 2 Intel και μεταξύ τους ουσιαστικά ίδιοι, ακόμα και ο 3900. Πάμε στο Battlefield 5, ένα παιχνίδι που ήδη το έχω βάλει στον παλιό μου επεξεργαστή, είναι πάρα πολύ απαιτητικό, πραγματικά. Φανταστείτε, ήθελα να κάνω ένα μικρό capture να σας δείξω λίγο την εισαγωγή και το πρώτο mission κτλ. Και ήταν αδύνατον στο σύστημα που είχα τώρα. Και εδώ λοιπόν 1080 με full ultra quality τα πάντα. Φυσικά οι 3 Intel είναι στην κορυφή και με διαφορά εδώ πέρα, 168 frames και 167. Αμέσως μετά όμως οι 3 AMD και μάλιστα με τον 3800 να είναι και ένα κλικ μεγαλύτερο από τον 3900. Ουσιαστικά είναι και 3 το ίδιο, 156, 155, 155. Άρα μιλάμε ο Ryzen, ένας επεξεργαστής που αυτή τη στιγμή έχει λίγο πάνω από 300 ευρώ, στο συγκεκριμένο παραδείγματος χάρη παιχνίδι, ισοφαρίζει τον 3900, που έχει σχεδόν τα διπλάσια λεφτά του. Λοιπόν, το Division 2 ίδια λίγο πολύ εικόνα. Οι 3 Ryzen μεταξύ τους έχουν ουσιαστικά την ίδια επίδοση, 160-159 frames per second. Το ίδιο και στο Shadow of the Tomb Raider. Πάντα η Intel εδώ είναι ένα κλικ γρηγορότερη, η AMD είναι ένα κλικ πιο κάτω, αλλά μεταξύ τους είναι ουσιαστικά οι ίδιοι. Εδώ είναι το μόνο που παίρνεις 3 frames παραπάνω με τον 3900. Λοιπόν, και πάμε τώρα στα ίσως λίγο πιο ουσιαστικά. Θερμοκρασίες. Ποιο είναι το τίμημα για το ένα κλικ που μας έδωσε καλύτερη επίδοση ο 3800? Βλέπουμε λοιπόν μέτρηση θερμοκρασίας μετά από μία ώρα στο Blender, που είναι πρόγραμμα που κάνουμε και εκεί επεξεργασία βίντεο κτλ. Μετά από μία ώρα λοιπόν σε stress test στο Blender με την εργοστασιακή ψύχτρα, βλέπετε το 3800 έχει φτάσει στους 81 βαθμούς Κελσίου, ενώ 3778. Με υδρόψυξη πέφτουμε τουλάχιστον 10 βαθμούς, πάμε 72 για τον 3800, 68 για τον 3300. Το ίδιο όταν χρησιμοποιήσουμε και το PBO, όπως λέμε, το power, το push που μπορούμε να δώσουμε στους συγκεκριμένους επεξεργαστές. Θα πάρουμε λίγο καλύτερο, ίσως και καθόλου, ειδικά στο 3800. Βλέπετε και τα Hertz έχουμε φτάσει στα 4175, ενώ 4125 έφτασε και ο 3700. Σχεδόν ισοφαρίζει. Ενώ παραμένει να είναι πιο λιγότερο στη θερμοκρασία και στη λύση με την εργοστασιακή ψύχτρα που έχουμε 90 και 87 βαθμούς και στη λύση με την υδρόψυξη με 75 και 73. Φυσικά το ίδιο ισχύει και για την κατανάλωση. Βλέπουμε λοιπόν 184 W και 164 αντίστοιχα, πάντα με τα μεγαλύτερα 800, ενώ με την υδρόψυξη πάλι εδώ δεν έχουμε καμία διαφορά, ίσα ίσα ανεβαίνουμε και ένα κλικ σε θέμα κατανάλωσης, προφανώς και λόγω της υδρόψυξης της Corsair που έχουμε μέσα. Μη σας κουράσω με υπόλοιπα τεστ, αυτή είναι η γενική εικόνα. Το συμπέρασμα είναι ότι παίρνουμε αυτή τη στιγμή, έχει πέσει λίγο η τιμή του 3800, ένα γεγονός, και ίσως η διαφορά να είναι πιο μικρή από όταν πάρω στο παρελθόν. Όταν πρώτο ξεκινήσαμε είχαμε μία τάξη 330 σε ευρώ ή σε δολάρια για τον 3700, 400 για τον 3800. Άρα τώρα εδώ στην ελληνική αγορά, επειδή ο 3800 προφανώς και μετά από αυτά που λέμε και εμείς δεν έχει τόσο ζήτηση όσο ο 3700, έχει πέσει λίγο η τιμή του, μπορείτε να το βρείτε γύρω στα 350 με 360, ενώ στον 3700 σχεδόν αμετάβλητη, ελάχιστα ίσως κάτω από 330. Οπότε το θέμα τι είναι? Εάν πάμε με τη λογική ότι έχουν 330 με 400 όσο πρώτο ξεκινήσανε, παίρνουμε ένα περίπου 3% αναβάθμιση των επιδόσεων, που για μένα είναι τίποτα, ενώ πρέπει να πληρώσουμε περίπου, ακούτε και τις βροντές, κάνουμε το βίντεο υπό καταιγίδες, παρένθεση εδώ, λοιπόν,
Ενώ λοιπόν παίρνουμε 3% αύξηση επιδόσεων, για μένα τίποτα, ταυτόχρονα όμως πρέπει να πληρώσουμε κοντά στο 20% παραπάνω σε τιμή. Οπότε συμπερασματικά για μένα δεν υπήρχε, μετά και από όλη αυτή την έρευνα που την έχω κάνει ήδη πριν καταλήξω στη συγκεκριμένη αγορά, δεν υπήρχε θέμα ποιον θα πάρω και τι χρήματα θα διαθέσω. Ο νικητής ήταν ο 3700. Ίσως ακόμα και αν κάποιος ήθελε να ανάβει στο 3900. Πιστεύω και εκεί το overstep, να το πω στα ελληνικά, των χρημάτων είναι υπερβολικό για το λίγο παραπάνω ακόμα που θα σου δώσει ακόμα και το 3900. Εκεί που θα το συζητήσουμε κάποια στιγμή στο μέλλον είναι για τους νέους 3950 ή τους 3970 που θα είναι ίσως με τεχνολογία hyperthreading, που πραγματικά εκεί οι επιδόσεις απογειώνονται. Αλλά από ό,τι λένε θα απογειωθούν και τιμές, γιατί μάλλον πάλι το χιλιάρικο θα είναι στάνταρ. Λοιπόν, αυτά καταρχάς για τον επεξεργαστή. Κάνω σημάζεμα και πάμε να δούμε τα άλλα δύο πράγματα. Λοιπόν, αφού μαζέψαμε τον επεξεργαστή, που ήταν και λίγο έτσι μπαμπάτσικο σε όγκο, κυρίως είπαμε εγώ της ψύχτρας, πάμε στα υπόλοιπα δύο, δίσκος και μνήμες. Πάμε λοιπόν από το δίσκο. Έχουμε έναν 970 Evo Plus, ο νεότερος στην γκάμα των συγκεκριμένων NVMe δίσκων, και εδώ η καινοτομία του είναι ότι πλέον ο συγκεκριμένος δίσκος χρησιμοποιεί τις νέες τύπου μνήμες. Κάπου είχα σημειώσει την τεχνολογία. Ναι, είναι αυτές οι μνήμες που λέμε ότι είναι με 96 layers VNAND. Το VNAND ήταν μια τύπου μνήμη την οποία τη χρησιμοποιήσει ακόμα και σε παλιούς SSD. Ακόμα και ο δικός μου που έχω αυτή τη στιγμή, ένας 950 Pro που έχω στο μηχάνημα που δουλεύω αυτή τη στιγμή, ήταν με τέτοια τεχνολογίες μνήμης, ήταν από τους πρώτους που είχε βγει. Πλέον έχουν εξελιχθεί, έχουν αυτό που λέμε τα 96 layers, κάτι πολύ τεχνικό και δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες. Αυτό που μας νοιάζει είναι ότι όσον αφορά το συγκεκριμένο bus που δεν είναι PCI Express 4 που έχει η μητρική, οι καινούριες μητρικές είναι PCI Express 3, στο συγκεκριμένο όμως bus πλέον έχει φτάσει στο όριο των ταχυτήτων. Πάμε όμως στα γρήγορα να τον δούμε και μέσα, αν και δεν έχει κάτι ιδιαίτερο. Λοιπόν, βλέπετε ένα απλό κουτάκι, μια απλή συσκευασία. Ουσιαστικά αυτόν, μία που θα τον βγάλετε το κουτάκι του και μία που θα τον βάλετε και θα τον κουμπώσετε πάνω στη μητρική. Νάτος, αυτός εδώ είναι. Δεν έχει κάτι ιδιαίτερο από. Να σας κάνω και ένα κοντινό, ίσως να δείτε μέσα όλα τα specs, το look του θα έλεγα. Εντάξει, δεν υπάρχει νόημα να το βγάλουμε. Αυτός είναι. Σε αυτό να πούμε και εδώ δύο λόγια για ποιον λόγο έγινε συγκεκριμένη επιλογή. Εδώ πέρα λοιπόν δεν υπάρχει θέμα ανταγωνισμού ακόμα και από ίδιου τύπου δίσκους. Είναι ό,τι γρηγορότερο μπορείτε να βρείτε σε αυτή την κατηγορία. Προφανώς οι μόνοι που μπορούν να τον ξεπεράσουν αυτή τη στιγμή είναι αυτοί που είναι PCI Express 4. Όπως είπαμε και στη μητρική, έχει βγάλει μοντέλα μόνο η Kingston και μόνο η Gigabyte υπό την επωνυμία της Aorus. Μάλιστα συγκεκριμένες έχουν και ενσωματωμένη ψύκτρα που θα είχαμε ένα πρόβλημα για να τη βάλουμε στη δικιά μας μητρική. Το θέμα είναι ότι μέχρι και πρόσφατα, το λέω αυτό γιατί η αγορά αυτών έχει γίνει τουλάχιστον 1,5 μήνα πίσω, μέχρι και πρόσφατα λοιπόν η διαφορά τιμής ήταν υπερβολική. Ο συγκεκριμένος λοιπόν μπορεί να το βρείτε γύρω στα 102-105 ευρώ που είναι ο 500. Η αντίστοιχη σε PCI Express 4 λύση της Aorus ήταν σε 160-170. Τώρα που κάνω αυτό το βίντεο το είδα ότι κυκλοφορεί στα 130 με 140. Ίσως πλέον να είναι
κάπως ανταγωνιστική η τιμή να μπορείτε να πάτε σε αυτή τη λύση. Αλλά όταν εγώ το παράγγελνα δεν υπήρχε θέμα, ήταν μεγάλη διαφορά της τιμής για τα ίδια gigabytes. Τώρα όσον αφορά το συγκεκριμένο και όλους τους αντίστοιχους της ίδιας κατηγορίας, δεν υπάρχει θέμα ταχύτητας. Έχουν γίνει πάρα πολλά τεστ σε πάρα πολύ, θα έλεγα, σοβαρά sites. Ο συγκεκριμένος υπόσχεται 3.500 MB ανά second στο read και στο write, και όπως θα δείτε εδώ τώρα, θα σας βάλω εγώ τις διαφάνειες, όχι απλώς ποια είναι αυτό το νούμερο, στο read μάλιστα το ξεπερνάει. Όχι το ξεπερνάει, συγγνώμη, είναι σχεδόν να το ξεπεράσει. 3.461 έβγαλε σε read, όταν βλέπετε όλοι οι υπόλοιποι, βασικοί οι δύο ανταγωνιστές του είναι τα δύο μοντέλα της Western Digital και ειδικά το Black, το SNE 750, που είναι σχεδόν ίδιας τεχνολογίας και ίδιας επίπεδου και ίσως και με λίγο καλύτερη τιμή, είναι νεότερο μοντέλο, και οι δύο Samsung, ο Evo και ο Pro. Φανταστείτε, το Pro είναι το πιο καλό μοντέλο. Όλοι λοιπόν υπολείπονται, έστω και λίγο. Το ίδιο γίνεται και στο Ride, που πάντα είναι το πιο αδύναμο. 2.999, ουσιαστικά 3.000. Όλοι οι υπόλοιποι λίγο παρακάτω, πάντα με δεύτερον τον Western. Στο Random Read, εδώ πάλι έχουμε μια μικρή διαφορά υπέρ του εδώ έχουμε μια διαφορά υπέρ του Western στα 3.62, αυτός είναι στα 4.12 στο read, και στο write πάλι η Western είναι λίγο μπροστά, με αυτό να έρχεται λίγο μαζί με τους υπόλοιπους στα 3.97. Εκεί που πραγματικά και αυτός και το μοντέλο της Western πραγματικά ξεχωρίζουν από όλους τους υπόλοιπους είναι στο μεγάλο transfer, μεγάλο όγκο αρχείων. Βλέπετε λοιπόν στο τεστ 10 GB file transfer, 5,5 δευτερόλεπτα, 5,3 ο Western, ενώ στο 10 GB folder transfer, που σημαίνει πολλά μικρά αρχιάκια, όχι ένα, 9,7 δευτερόλεπτα αυτός, και όλοι οι άλλοι 10, 12 και πάνω. Άρα με το Western παλεύει στα σημεία, με όλους τους υπόλοιπους είναι μακράν ό,τι πιο γρήγορο μπορεί να έχει κάποιος σε μη λύση PCI Express 4. Άρα για τα χρήματά του και για τις επιδόσεις του πιστεύω είναι ακόμα και σήμερα είναι η ιδανική λύση. Όταν κάποια στιγμή η PCI Express 4 και αυτοί που θα έχουν την αντίστοιχη μητρική φτάσουν στις τιμές τους, ναι, εκεί θα μιλάμε για εκείνους, γιατί εκεί πλέον πάμε σε ταχύτητες λίγο λιγότερο από το 5.000. Έχουν δει σε τεστ πάνω από 4.500 πραγματικά. Τελειώνουμε με τις μνήμες. G-Skill Trident Z. Εδώ έπρεπε να κάνουμε ένα συνδυασμό πάλι κόστους και επιδόσεων, άρα πήγαμε σε μεγάλη συχνότητα, βλέπετε στα 3.600, προσπαθώντας όμως να κρατήσουμε το κόστος σε normal επίπεδα, και οι συγκεκριμένες που είναι δύο τσιπάκια των 16, άρα έχουμε 32 GB μνήμη. Αυτή τη στιγμή, όπως θα δείτε, μπορείτε να τα βρείτε γύρω στα 150 ευρώ. Πιστεύω είναι αξιοπρεπής τιμή. Να το ανοίξουμε και εδώ έτσι να τα δείτε από κοντά. Εδώ να πω ότι στις συγκεκριμένες υπάρχει για τους πιο μερακλείδες, θα έλεγα, ή για κάποιους άλλους για τους πιο κάγκουρες, και έκδοση με RGB φωτισμό, και μάλιστα σε αρκετές διαφορετικές εκδόσεις. Βέβαια εκεί πέρα όμως πρέπει να δεχτείτε ότι το φωτισμό το πληρώνετε, και υπάρχουν λύσεις με 160, 170, ίσως και πάνω από 200 ευρώ. Εδώ έχουμε την απλή, την κλασική τη λύση, δεν έχουμε, εδώ είναι ουσιαστικά σχεδόν, εδώ βλέπετε το άσπρο, είναι συνήθως τα RGB τα λεντάκια. Εδώ λοιπόν έχουμε μια λύση απλή, κλασική. Σας το είχα πει ίσως και στο κομμάτι της motherboard, δεν με ενθουσιάζουν τόσο τα RGB κτλ. Κάποια από τα συστήματα που πήρα το έχουν, η μητρική, η VGA που θα δείξουμε στο επόμενο βίντεο. Δεν ήταν αυτός ο λόγος επιλογής όμως. Το μηχάνημα είναι κυρίως για επαγγελματική χρήση, είναι κάτω τοποθετημένο, δεν πάνω σε ένα γραφείο να το βλέπουμε, να το χαζεύουμε.
και ακόμα και αυτοί που το έχουν 2-3 λεπτά θα δουν τα RGB και μετά θα τα ξεχάσουν. Οπότε είναι πιο πολύ να εντυπωσιάζουμε τους φίλους μας που θα έρθουν να μαζευτούν να παίξουμε Fortnite. Οπότε απευθύνεται στον αντίστοιχο 15-17 χρονών πιτσιρικά που κοιτάει τα RGB και νομίζω ότι πήρε 2-3 FPS παραπάνω στο παιχνίδι. Λοιπόν, αυτά με τα 3 επιμέρους τμήματα επεξεργαστή, είπαμε, δίσκο κεντρικό και τις μνήμες. Σιγά σιγά συνθέτουμε όλο το PC Build. Το μόνο που έχει μείνει είναι η κάρτα γραφικών, που εκεί θα της κάνουμε ένα ξεχωριστό βιντεάκι μόνη της, γιατί έχουμε να πούμε και εκεί 2-3 πραγματάκια και γιατί πήγαμε στη συγκεκριμένη λύση. Οπότε κλείνουμε εδώ αυτό το βίντεο. Άλλο ένα μεγάλο δυστυχώς, αλλά έπρεπε να δείξουμε πολλά πραγματάκια και να πούμε και πολλά πραγματάκια, γιατί είναι ένας οδηγός για κάποια παιδιά για το πώς θα επιλέξουν κάποια πράγματα για το PC τους. Κλείνουμε λοιπόν εδώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο με την κάρτα γραφικών και ίσως και με ένα κομμάτι ακόμα έκπληξη. Λοιπόν, αυτά. Αν σας άρεσε, ένα like, ένα subscribe, καμπανούλα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.